Καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου Giovanni Ioannou. Σήμερα θα σας ταξιδέψω στο μαγικό κόσμο της νυχτερινής φωτογραφίας. Η νυχτερινή φωτογραφία είναι μια τέχνη που απαιτεί ιδιαίτερη προσοχή, τεχνική και φυσικά εξαιρετική κατανόηση του φωτός. Όταν η νύχτα πέφτει και τα φώτα της πόλης ή του ουρανού λάμπουν στο σκοτάδι, η φωτογραφία αποκτά ένα νέο μοναδικό χαρακτήρα. Αν αγαπάτε τη νυχτερινή φωτογραφία ή θέλετε να βελτιώσετε τις ικανότητές σας σε αυτό το κομμάτι, τότε το βίντεο αυτό είναι ακριβώς για εσάς. Στο σημερινό λοιπόν βίντεο θα μοιραστώ μαζί σας 10 πολύτιμες συμβουλές που θα σας βοηθήσουν να δημιουργήσετε εκπληκτικές νυχτερινές φωτογραφίες με εντυπωσιακά αποτελέσματα. Είτε είστε αρχάροι είτε επαγγελματίες, αυτές οι συμβουλές θα σας επιτρέψουν να εξελίξετε τις φωτογραφικές σας ικανότητες και να πετύχετε πιο καθαρές, φωτεινές και ενδιαφέρουσες εικόνες στο σκοτάδι. Οπότε αν είστε έτοιμοι να μάθετε τα μυστικά της νυχτερινής φωτογραφίας, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, να εγγραφείτε στο κανάλι και να πατήσετε την καμπάνα για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεό μας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Η ρύθμιση ISO παίζει κρίσιμο ρόλο στη νυχτερινή φωτογραφία. Όταν φωτογραφίζετε το βράδυ, η τάση είναι να αυξάνετε το ISO σας για να καταγράψετε περισσότερη φωτεινότητα. Ωστόσο, αυτό μπορεί να οδηγήσει σε θόρυβο στις φωτογραφίες σας, κάτι που μπορεί να μειώσει την ποιότητα της εικόνας σας. Αντί γι' αυτό λοιπόν, προσπαθήστε να χρησιμοποιήσετε όσο δυνατόν χαμηλότερο ISO, 100-200 ή το χαμηλότερο που επιτρέπει η κάμερά σας. Αν χρειαστεί, μπορείτε να αυξήσετε το ISO με μέτρο πάντα, αλλά να θυμάστε ότι κάθε αύξηση σημαίνει και περισσότερη ψηφιακή θόλωση, θόρυβος. Μην ξεχνάτε ότι το βασικό εργαλείο για την αύξηση της φωτεινότητας χωρίς την ανάγκη του υψηλού ISO είναι το άνοιγμα του διαφράγματος και ο χρόνος έκθεσης. Αν συνδυάσετε τα δύο, μπορείτε να πετύχετε καθαρές, λιγότερο θολές φωτογραφίες χωρίς να χάνετε την ποιότητα. Η νυχτερινή φωτογραφία απαιτεί μεγαλύτερους χρόνους έκθεσης, καθώς οι συνθήκες φωτισμού είναι περιορισμένες. Αυτό σημαίνει ότι για να επιτύχετε σωστή φωτεινότητα, η κάμερα πρέπει να παραμείνει ακινητοποιημένη για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Εδώ έρχεται το τρίποδο στο πιο σημαντικό εργαλείο σας. Η χρήση ενός τρίποδου θα εξασφαλίσει ότι η κάμερά σας θα παραμείνει σταθερή και ακριβής, αποτρέποντας την κίνηση που μπορεί να δημιουργήσει θολές εικόνες. Όταν φωτογραφίζετε το βράδυ, η παραμικρή κίνηση της κάμερας μπορεί να καταστρέψει το αποτέλεσμα. Γι' αυτό το τρίποδο είναι απαραίτητο για να πετύχετε καθαρές και ευκρινείς φωτογραφίες. Ο χρόνος έκθεσης τώρα είναι μία από τις πιο σημαντικές ρυθμίσεις όταν φωτογραφίζουμε τη νύχτα. Μια καλή στρατηγική είναι να πειραματιστείτε με διαφορετικές ταχύτητες κλίστρου για να βρείτε την ιδανική ισορροπία μεταξύ φωτεινότητας και ευκρίνειας. Ενώ η ταχύτητα είναι πολύ γρήγορη, η φωτογραφία θα είναι σκοτεινή. Ενώ αν είναι πολύ αργή, μπορεί να δημιουργήσει θολούρα λόγω της κίνησης. Για να πετύχετε τη σωστή έκθεση, ξεκινήστε με ρυθμίσεις όπως ένα 15 του δευτερολέπτου και προσαρμόστε ανάλογα με το αποτέλεσμα που θέλετε εσείς. Όπως πάντα, το τρίποδο θα είναι η ασπίδα σας από τη θολούρα, επιτρέποντάς σας να δημιουργήσετε αργούς χρόνους έκθεσης χωρίς να κινδυνεύετε από την κίνηση της κάμερας. Η νυχτερινή φωτογραφία είναι γεμάτη αντιθέσεις, από τις σκιές μέχρι τα φώτα. Η σωστή διαχείριση αυτών των αντιθέσεων είναι κρίσιμη για την επιτυχία της φωτογραφίας σας. Αντί να προσπαθείτε να φωτίσετε την εικόνα με την ίδια ένταση παντού, επικεντρωθείτε στη φυσική αντίθεση που προσφέρει το σκοτάδι. Εκμεταλλευτείτε τις πηγές φωτός όπως τα φώτα του δρόμου, τα παράθυρα ή το φεγγάρι και δημιουργήστε δυναμικές εικόνες που παίζουν με την αντίθεση ανάμεσα στη σκοτεινή και τη φωτεινή περιοχή. Αυτό θα προσφέρει βάθος και ατμόσφαιρα στην εικόνα σας, κάνοντας την πιο εντυπωσιακή και ενδιαφέρουσα. Αν βρίσκεστε σε έναν ανοιχτό χώρο, το βράδυ προσφέρει μια καταπληκτική ευκαιρία για φωτογράφηση του νυχτερινού ουρανού και των αστεριών, ας πούμε. Οι φωτογραφίες του ουρανού, ειδικά με τη χρήση μεγάλων χρόνων έκθεσης, μπορούν να δημιουργήσουν εκπληκτικά αποτελέσματα. Αξιοποιήστε την τεχνική της Star Trail για να τραβήξετε την κίνηση των αστεριών στον ουρανό, δημιουργώντας μοναδικές εικόνες που θα εντυπωσιάσουν. Για αυτές τις λήψεις χρειάζεστε αργούς χρόνους έκθεσης, γύρω στα 15 με 30 δευτερόλεπτα, και φυσικά το τρίποδο είναι απαραίτητο για να αποτρέψετε την κίνηση της κάμερας. Αν έχετε τη δυνατότητα, προσπαθήστε να τραβήξετε τον ουρανό χωρίς φωτορύπανση για να καταγράψετε τα αστέρια με καθαρότητα. Όταν τώρα φωτογραφίζετε τη νύχτα, εκμεταλλευτείτε τις φυσικές πηγές φωτός γύρω σας. Τα φώτα του δρόμου, τα παράθυρα, τα αυτοκίνητα που μπορούν να δώσουν βάθος και ατμόσφαιρα στις φωτογραφίες σας. Οι τοποθεσίες με φωτισμό όπως οι πόλεις ή παραλίες με το φεγγάρι, ας πούμε, προσφέρουν εντυπωσιακά αποτελέσματα. Αντί να προσπαθήσετε να φωτίσετε την εικόνα ομοιόμορφα, χρησιμοποιήστε αυτόν τον φωτισμό για να δημιουργήσετε ενδιαφέροντες σκιές. Επιπλέον, αυτός ο φωτισμός μπορεί να προσθέσει και συναισθήματα
συναισθηματική διάσταση στις φωτογραφίες σας, κάνοντας τες να φαίνονται πιο ζωντανές και δυναμικές. Μία από τις πιο σημαντικές συμβουλές για την νυχτερινή φωτογραφία είναι να αφήσετε την κάμερα να δουλέψει με τις ρυθμίσεις σας, αντί να βασιστείτε στις αυτόματες λειτουργίες. Η χρήση της λειτουργίας manual σας επιτρέπει να έχετε πλήρη έλεγχο πάνω στην ταχύτητα κλίστρου, το άνοιγμα του διαφράγματος και το ISO σας. Αυτή η λειτουργία σας επιτρέπει να πειραματιστείτε με διαφορετικές ρυθμίσεις για να πετύχετε την τέλεια ισορροπία φωτός και σκοταδιού. Μην φοβάστε να πειραματιστείτε με τις ρυθμίσεις μέχρι να βρείτε την ιδανική έκθεση για την εικόνα που θέλετε να δημιουργήσετε. Ο manual έλεγχος σας δίνει μεγαλύτερη ευχέρεια και σας επιτρέπει να αποφύγετε τις περιορισμένες δυνατότητες του αυτόματου. Ένα από τα πιο συναρπαστικά χαρακτηριστικά της νυχτερινής φωτογραφίας είναι η ικανότητά σας να δημιουργήσετε μια ατμόσφαιρα και συναίσθημα με το σκοτάδι. Χρησιμοποιήστε τις σκιές και τον φωτισμό με δημιουργικό τρόπο για να τονίσετε το θέμα σας και να αποδώσετε την αίσθηση της νύχτας. Για παράδειγμα, ένα απομονωμένο άτομο κάτω από έναν προβολέα ή ένα φως μπορεί να δώσει ένα αίσθημα μυστηρίου ή ηρεμίας. Οι σκιές και οι φωτεινές περιοχές που παίζουν ανάμεσα στο σκοτάδι μπορεί να δημιουργήσουν εκπληκτικά και κινηματογραφικά αποτελέσματα. Μην φοβάστε να αφήσετε κάποια μέρη της εικόνας σκοτεινά, δίνοντας έτσι έμφαση στα φωτεινά σημεία και αυξάνοντας την ατμόσφαιρα της εικόνας σας. Η τεχνική της μακράς έκθεσης τώρα είναι απαραίτητη για την νυχτερινή φωτογραφία, καθώς σας επιτρέπει να καταγράφετε την κίνηση σε συνδυασμό με το σκοτάδι, που περιλαμβάνει κινούμενα αντικείμενα όπως τα αυτοκίνητα ή οι άνθρωποι ή τα σύννεφα. Η μακρά έκθεση δημιουργεί υπέροχες κινητικές εικόνες που φαίνονται σχεδόν μαγευτικές. Με τη μακρά έκθεση τα φώτα των αυτοκινήτων δημιουργούν έντονα ίχνη φωτός που κάνουν την εικόνα σας να φαίνεται πιο δυναμική και ζωντανή. Χρησιμοποιήστε μεγαλύτερους χρόνους έκθεσης από 5 έως 30 δευτερόλεπτα ανάλογα με το θέμα και ένα τρίποδο για σταθερότητα. Η φωτογραφία της κίνησης είναι μία από τις πιο συναρπαστικές πτυχές της νυχτερινής φωτογραφίας. Το light trails, τα ίχνη φωτός που δημιουργούνται από κινούμενα αντικείμενα όπως τα αυτοκίνητα ή ποδηλάτες ή τα σκιερά πρόσωπα προσφέρουν εντυπωσιακά και δυναμικά αποτελέσματα. Για να πετύχετε τα light trails τώρα, χρησιμοποιήστε χαμηλή ταχύτητα κλίστρου και επιτρέψτε τα φώτα να αφήσουν τα ίχνη τους στην εικόνα σας. Επιπλέον, αν θέλετε να δημιουργήσετε ένα ενδιαφέρον φόντο με τα φώτα να μεταμορφώνονται ας πούμε σε στρογγυλές ή πολύχρωμες κουκκίδες, πειραματιστείτε με τη λειτουργία bokeh, με το θόλωμα στο φακό σας. Το bokeh μπορεί να δώσει μια εξαιρετική αίσθηση ατμόσφαιρας και εστίασης στα φωτεινά σημεία. Αυτές ήταν λοιπόν οι 10 πιο σημαντικές συμβουλές για να βελτιώσετε τις νυχτερινές σας φωτογραφίες και να δημιουργήσετε μοναδικά έργα τέχνης με την κάμερά σας. Είτε είστε αρχάροι είτε έμπειροι φωτογράφοι, αυτές οι τεχνικές θα σας βοηθήσουν να τραβήξετε πιο καθαρές, πιο εντυπωσιακές και πιο δημιουργικές εικόνες. Η νυχτερινή φωτογραφία είναι μια τέχνη που απαιτεί υπομονή και εξάσκηση, αλλά με τον καλό εξοπλισμό και τις σωστές τεχνικές μπορείτε να καταγράφετε τη μαγεία της νύχτας με μοναδικό τρόπο. Και για εκείνους τώρα που θέλουν να πάνε στο επόμενο βήμα, έχω και ένα extra tip. Ανακαλύψτε τη μαγεία του φωτισμού με flash και την τεχνική off-camera flash. Πολλοί φωτογράφοι δεν γνωρίζουν τη δύναμη του εξωτερικού flash όταν χρησιμοποιείται εκτός κάμερας. Με αυτή την τεχνική μπορείτε να δημιουργήσετε ελεγχόμενο φωτισμό που ξεχωρίζει τα αντικείμενα από το σκοτάδι και δημιουργεί εντυπωσιακές σκιάσεις. Το εξωτερικό flash μπορεί να σας βοηθήσει να προσθέσετε έξτρα φωτεινότητα και ένταση στο θέμα σας, χωρίς να καταστρέφετε τη φυσική ατμόσφαιρα της νύχτας. Πειραματιστείτε με διαφορετικές γωνίες και ένταση του flash για να δημιουργήσετε εικόνες που ξεχωρίζουν πραγματικά. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας βοήθησε και να σας ενέπνευσε να πειραματιστείτε με την νυχτερινή φωτογραφία. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like αν σας άρεσε το περιεχόμενο, να εγγραφείτε για περισσότερες συμβουλές και τεχνικές και φυσικά να μοιραστείτε τις δικές σας νυχτερινές φωτογραφίες μαζί μου στα social media με το hashtag Giovanni Ioannou Night Photography. Ανυπομονώ να δω τα έργα σας. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!